Κύριε Γιαννακοπούλου. Καλημέρα, Νάντια Γιαννακοπούλου μαζί μας, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. Πέρασε η προηγούμενη διότα, τελείωσε όλη η ιστορία με τις εκλογές. Τη ρώτησα πώς είσαι, ναι. Μου λέει, ξεκουράζομαι τώρα. Εσάς από όλο αυτό το τρίμηνο σχεδόν, τι σας έχει μείνει? Μου έχουν μείνει πάρα πολλά. Ήταν μια τεράστια εμπειρία για μένα, τεράστια. Και από ποια άποψη? Από την άποψη ότι βγαίνω σίγουρα πολύ πιο σοφή, πολύ πιο όρημη, πολύ πιο ολοκληρωμένη και από την άποψη ότι είχα τη δυνατότητα να γυρίσω όλη την Ελλάδα και κυρίως να έρθω σε επαφή με όλο αυτόν τον κόσμο. Mm-hmm. Μπόρεσα να δω όλα τα θέματα, όλα τα προβλήματα της χώρας από την μία άκρη ως την άλλη, από κοντά και να αφουγκραστώ την κοινωνία, τον κόσμο. Και αυτό, πιστέψτε με, δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Όπως σας είπα, βγαίνω πολύ πιο σοφή από όλο αυτό και πολύ πιο ολοκληρωμένη. Εγώ νομίζω ότι πίσω από το σοφή κρύβονται κι άλλα. Δεν ξέρω αν το αποτέλεσμα παίζει ρόλο σε αυτό, το προσωπικό σας. Αν γυρίσετε το χρόνο πίσω, θα κάνατε την ίδια κίνηση, η πρώτη που αμφισβήτησε μετά το εκλογικό αποτέλεσμα και λίγο πριν το εκλογικό αποτέλεσμα, για να είμαι ειλικρινής, η πρώτη που βγήκατε μπροστά στα πανεπιστήμια. Που βλέπατε πράγματα τα οποία, όπως είχατε πει, δεν συνάδουν με το ΠΑΣΟΚ. Δεν είναι αυτό το ΠΑΣΟΚ που εσείς ξέρατε και θέλατε. Έχετε μετανιώσει για αυτήν την πορεία? Όχι. Σε καμία περίπτωση. Ξέρετε κάτι, στην πολιτική έχω μπει για να είμαι χρήσιμη. Όχι ευχάριστη. Πολλές φορές λέω την αλήθεια. Συνέχεια λέω την αλήθεια, αλλά πολλές φορές αυτή η αλήθεια, έτσι όπως την λέω, ενδεχόμενα ακούγεται σκληρή. Η αλήθεια όντως είναι σκληρή. Και αυτό, ναι, ενδεχόμενα παρεξηγείται ή ενδεχόμενα θεωρείται too much πολλές φορές. Mm. Αλλά αλίμονο, αλίμονο. Ναι, το ίδιο θα έκανα ξανά. Από την πρώτη στιγμή, ό,τι και να γινόταν, γιατί πολύ απλά βγήκα και είπα την αλήθεια. Την αλήθεια μου. Και αυτό, όπως σας είπα, μπορεί σε κάποιους να αρέσει, μπορεί σε κάποιους να μην αρέσει, όμως είναι ο τρόπος για τον οποίο, με τον οποίο εγώ εκφράζομαι και για ο λόγος για τον οποίο έχω μπει στην πολιτική. Πάντως, να λέω την αλήθεια και να είμαι χρήσιμη. Τι λένε πολλοί? Λένε πολύ φασέγατε τίποτα. Αμφισβήτησε τον Ανδρουλάκη, και εσείς μάλιστα από τους πρώτους που τον είχατε αμφισβητήσει, κατέβηκαν 6 συνολικά και απλά ξαναβγήκε ο Ανδρουλάκης. Πάρα πολύ απλά. Είναι έτσι, έτσι λειτουργεί η δημοκρατία. Έτσι λειτουργούν τα κόμματα. Έτσι λειτουργούν οι πλειοψηφίες. Ναι, μήπως δεν είχατε διαβάσει σωστά, ας πούμε, τότε τη βάση του ΠΑΣΟΚ που ήθελε ξανά αρχηγό τον Ανδρουλάκη? Να σας πω κάτι. Εγώ βγήκα εκείνο το πρώτο βράδυ των ευρωεκλογών και είπα το αυτονόητο, να πάμε στα όργανα. Τα όργανα αποφάσισαν. Και τα όργανα αποφάσισαν να πάμε σε αυτή τη διαδικασία. Από αυτή τη διαδικασία, νικητής και με ένα καθαρό αποτέλεσμα, βγήκε ο κύριος Ανδρουλάκης. Τελεία. Από εδώ και πέρα, κοιτάζουμε μπροστά, είμαστε όλοι ενωμένοι, μια γροθιά, και οφείλουμε να προχωρήσουμε μπροστά, γιατί ξέρετε ποιο ήταν το μήνυμα της κοινωνίας, όπου και αν πήγα. Ότι η χώρα χρειάζεται ισχυρή αντιπολίτευση. Άρα, ό,τι ήταν να πούμε, το είπαμε. Ακούστηκαν πάρα πολύ χρήσιμα πράγματα. Ξέρετε, όλες αυτές οι απόψεις, οι ιδέες που εξέφρασαν οι 6 υποψήφοι, δεν είναι απλά οι δικές τους απόψεις. Είναι ένας πλούτος για το ΠΑΣΟΚ. Και εγώ πιστεύω ότι όλο αυτό βοήθησε πάρα πολύ το ΠΑΣΟΚ, όλη αυτή η κουβέντα. Στράφηκαν τα φώτα της κοινωνίας προς το ΠΑΣΟΚ. Βλέπουμε τι γίνεται στο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή. Ναι, είμαστε το προοδευτικό κόμμα το οποίο αυτή τη στιγμή παίρνει στην πλάτη του την απέτηση της κοινωνίας για να κάνει ισχυρή και σοβαρή αντιπολίτευση. Δεν μπορούμε να χάσουμε λοιπόν αυτή την ευκαιρία και τη δυνατότητα την οποία έχουμε. Πριν πάμε στην επόμενη μέρα στο ΠΑΣΟΚ, αυτό που καταλαβαίνετε όλοι αναρωτιούνται είναι ποια είναι η σχέση με τον κύριο Ανδρουλάκη. Αυτό που επίσης σχολιάζεται είναι όλοι οι υπόλοιποι συνυποψήφοι σας τον πήραν τηλέφωνο να τον συγχαρούν. Για σας λέγεται ότι στείλατε ένα ψυχρό μήνυμα SMS μέσω κινητού. Ποια είναι η αλήθεια? Εγώ θα σας πω ότι η σχέση μας, οι σχέσεις μεταξύ των πολιτικών δεν μπορεί να περιορίζονται απλά σε ανθρώπινα πλαίσια. Βεβαίως και έχω μία πολύ καλή σχέση με τον κύριο Ανδρουλάκη. Είναι σύντροφός μου. Έχουμε δώσει αγώνες μαζί. Και ό,τι κριτική έχω κάνει ήταν πάντα πολιτική. Mm-hmm. Ποτέ ανθρώπινη. Άρα προχωράμε, προχωράμε μαζί για το ΠΑΣΟΚ, προχωράμε μαζί με μία νέα συντροφικότητα, όλοι μας, και προχωράμε όλοι μαζί μια γροθιά. Για εμένα αυτό είναι το πιο σημαντικό όλων.
τίποτε άλλο. Ποια είναι η επόμενη μέρα στο Πασόκ και αν θεωρείτε ότι ο κύριος Ανδρουλάκης έχει διαβάσει, κατά δήλωση ότι έχει διαβάσει, έχει καταλάβει τα λάθη που είχε κάνει, έχει διαβάσει το μήνυμα αυτών των εσωκομματικών εκλογών. Όπως σας είπα, όλοι βγαίνουμε πιο σοφοί μέσα από αυτές τις εσωκομματικές εκλογές. Είναι στη λειτουργία των οργάνων ότι οι αποφάσεις παίρνονταν από 2-3 ανθρώπους στο περιβάλλον του κυρίου Ανδρουλάκη. Αυτό είναι από τα πρώτα πράγματα που θεωρείτε ότι πρέπει να αλλάξει. Το έχει καταλάβει. Ακούγοντας την ομιλία του το βράδυ των εκλογών, θεωρώ ότι έχει λάβει τα ερεθίσματα και τα μηνύματα και βεβαίως περιμένουμε όλο το επόμενο διάστημα να δούμε τις πρωτοβουλίες τις οποίες θα αναλάβει. Άρα, πιστεύω ότι όλο αυτό, όπως σας είπα, μας έκανε όλους πιο σοφούς, προφανώς και τον κύριο Ανδρουλάκη. Θεωρώ ότι αυτό το οποίο άκουσα το βράδυ των εκλογών, του τελικού αποτελέσματος την Κυριακή, δείχνει κάτι τέτοιο και περιμένουμε να δούμε τις πρωτοβουλίες τις οποίες θα αναλάβει. Αυτό. Μέχρι στιγμής έχει περάσει ένα 48ωρο, σχεδόν το κάνει 48ωρο, από το αποτέλεσμα των εκλογών. Οι πρώτες κινήσεις, οι πρώτες δηλώσεις του Νίκου Ανδρουλάκη, πώς τις διαβάζετε εσείς? Όπως σας είπα, νομίζω είναι σε θετική. Όσον αφορά τις δηλώσεις, πάντα μιλάμε, δεν μπορώ να σχολιάσω πράγματα που διαβάζουμε σε ρεπορτάζ. Θεωρώ ότι είναι. Ωραία, υπήρξαν λοιπόν 6 άνθρωποι. Σύνθεση, πρέπει να υπάρξει, παιδιά, σύνθεση. Υπήρξαν 6 άνθρωποι. Μια δυνατότητα απόψεων. Ναι. Αυτό ήταν άλλωστε πάντα το Πασόκ. Ξέρετε, αυτό που έλεγα πριν, συνεχίζω να το λέω και τώρα. Το Πασόκ, πάντα ο πλούτος του ήταν η διαφορετικότητα των θέσεων και των προτάσεων, οι οποίες ακουγόντουσαν στα όργανα και τις οποίες ο ηγέτης, ο αρχηγός του Πασόκ, τις μπορούσε να τις συνθέσει. Αυτό λοιπόν είναι για εμένα ο πλούτος του Πασόκ. Όπως σας είπα, 6 άνθρωποι κατέθεσαν διαφορετικές πλατφόρμες, ιδέες, θέσεις, προτάσεις. Όλο αυτό δεν είναι απλά το προσωπικό τους, η προσωπική τους ατζέντα. Είναι ένας πλούτος για το Πασόκ. Και υπάρχει μια μοναδική ευκαιρία με όλους αυτούς τους υποψήφιους, οι οποίοι ο καθένας πρόσθεσε και εξέφρασε κάτι διαφορετικό, ο κύριος Ανδρουλάκης να πάρει όλο αυτόν τον πλούτο να συνθέσει και αυτή τη στιγμή να προχωρήσουμε μπροστά κάνοντας ισχυρή αντιπολίτευση. Όπου και αν βρίσκομαι, όπου και αν περπατάω όλο αυτό το διάστημα, με σταματάει ο κόσμος και μου λέει, Νάντια, το Πασόκ έχει επιστρέψει, έχετε μια μοναδική ευκαιρία, γίνετε και ασκήστε αντιπολίτευση. Αυτό χρειάζεται απέναντι σε όλους αυτούς τους αδιέξοδους μονόδρομους που παρουσιάζει ο κύριος Μητσοτάκης. Ναι. Ο κύριος Ανδρουλάκης βέβαια ήταν αυτός που όντως από την πρώτη στιγμή είχε προτάσεις αντιπολίτευσης πριν φτάσουμε στο σημείο των εκλογών των δικών των νοσοκομματικών, οι οποίες φαίνονται όμως να μην άγγιζαν, αν θέλετε, και το νεανικό κοινό. Εδώ είναι ένα πρόβλημα που έχετε στο Πασόκ. Τους κάτω τους 40, διάβαζα μια πρόσφατη, δεν τους έχετε πιάσει, δεν έχουν επιστρέψει. Άρα τίθεται ένα ζήτημα, όπως επίσης ένα ζήτημα και στην Αθήνα, τι συμβαίνει στα μεγάλα αστικά κέντρα. Εδώ, επειδή άκουσε πάμε πλέον απέναντι στον κύριο Μητσοτάκη και για τις εκλογές, αυτά είναι τα πρώτα που πρέπει να κατακτήσετε. Σε αυτόν τον αγώνα, εσείς τι θέση θα θέλατε να είχατε? Νομίζω ότι πρέπει να μπορέσουμε να αποκωδικοποιήσουμε τα μηνύματα που έστειλε ο ελληνικός λαός, αλλά και οι προοδευτικοί πολίτες αυτές τις εκλογές. Πρέπει να μπορέσουμε να τα αποκωδικοποιήσουμε, προκειμένου να βγάλουμε χρήσιμα συμπεράσματα και να δούμε πώς πρέπει να κινηθούμε. Ναι, πρέπει να απευθυνθούμε πάρα πολύ στους νέους ανθρώπους, στα νέα παιδιά. Και σας το λέω εγώ που, όπως τουλάχιστον εγώ έχω μελετήσει τα αποτελέσματα, αν μη τι άλλο, απευθύνομαι πάρα πολύ στους νέους ανθρώπους. Πρέπει να μιλήσουμε τη γλώσσα τους. Πρέπει να μιλήσουμε λιγότερο ξύλινα και πρέπει κατά κύριο λόγο να μιλήσουμε για όλα τα προβλήματα τα οποία τους απασχολούν. Δηλαδή το ζήτημα των ποιοτικών θέσεων εργασίας, το ζήτημα του work-life balance, το ζήτημα το στεγαστικό, όπου πρέπει να βγούμε ακόμα περισσότερο. Το τα στεγαστικό αστικά κέντρα. Το φέρατε εσείς στο τραπέζι του Δημόσιου Διαλόγου. Το φέραμε, είναι αλήθεια. Το Πασόκ το έφερε, αλλά Δεν ξέρω, πρέπει να δούμε τι ακριβώς συνέβη και τελικά δεν μπορέσαμε αυτό το πράγμα να το κεφαλοποιήσουμε όσο έπρεπε ή όσο μπορούσαμε. Όλα αυτά λοιπόν είναι θέματα που πρέπει να τα δούμε με πολύ μεγάλη προσοχή. Πρέπει όλοι να μπορέσουμε να βάλουμε πλάτη και όλοι να δούμε πώς μπορούμε να περάσουμε το μήνυμά μας. Έχετε πει στον κύριο Ανδρουλάκη, είμαι εδώ. Αν έχετε καταρχήν, πέρα από το SMS, αν έχετε μιλήσει. Τηλεφωνικά μετά. Και αν έχετε πει, είμαι εδώ και μπορώ να. Αν λέτε, εκείνος θα αποφασίσει. Αλλά ενδιαφέρομαι και μπορώ να δουλέψω εκεί, σε αυτό το τομέα. Τι θα σας ενδιαφέρει? Με ενδιαφέρει ό,τι θεωρήσει,
κύριος Ανδρουλάκης, το ότι μπορώ να φέρω εις πέρας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν με ενδιαφέρει κάτι συγκεκριμένο. Με ενδιαφέρει. Το θέμα δεν είναι αν έχουμε μιλήσει ή αν δεν έχουμε μιλήσει. Το θέμα είναι το πώς θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε συνθέτοντας και κυρίως δίνοντας τον αγώνα στην πρώτη γραμμή για να ξανακάνουμε το ΠΑΣΟΚ ένα πλειοψηφικό κόμμα. Βλέπουμε τι γίνεται. Ποια είναι η εικόνα αυτή τη στιγμή. Μια Νέα Δημοκρατία η οποία είναι με βάση τις δημοσκοπήσεις το 28% και ένα ΠΑΣΟΚ που είναι στο 16, 17, 18. Αυτό μου δείχνει την πολύ μεγάλη δυνατότητα που έχει ο χώρος μου, η παράταξή μου. Και σε αυτό είμαι στρατευμένη στην πρώτη γραμμή για να παλέψω με όλες μου τις δυνάμεις. Ο κύριος Ανδρουλάκης θα κάνει τώρα τον σχεδιασμό του. Είμαστε όλοι εδώ πέρα για να βάλουμε πλάτη για την παράταξη και κυρίως για τον ελληνικό λαό. Αυτό είναι η μόνη μου έγνοια. Δεν έχω καμία άλλη έγνοια, ούτε για θέσεις, ούτε για αξιώματα, ούτε για κάτι συγκεκριμένο. Ό,τι μου δοθεί, θα το φέρω εις πέρας, δίνοντας όλη μου την δύναμη και όλη μου την ενέργεια. Δεν με απασχολούν οι θέσεις. Ανοιχτά τον κύριο Δούκα στο τέλος της κούρσας αυτής. Τώρα, πού θα βλέπατε τον κύριο Δούκα? Να αξιοποιηθεί στο ΠΑΣΟΚ ή να επιστρέψει πίσω στο Δήμο για ένα έργο που έχει αναλάβει? Προφανώς δεν έχω εκλεγεί εγώ πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Όλο αυτό είναι μία επιλογή, την οποία, όπως σας είπα, θα κάνει ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Έχει λάβει μία εντολή, μία σαφή εντολή και ξεκάθαρη εντολή. Εγώ πιστεύω, και όπως σας είπα, πιστεύω με όλες μου τις δυνάμεις και γι' αυτό θα συνεχίσω να παλεύω για την έκφραση του όλου ΠΑΣΟΚ με σύνθεση, με ενότητα, στην πρώτη γραμμή. Και αυτό νομίζω ότι είναι και το μήνυμα της κάλπης. Έχει ο κύριος Ανδρουλάκης μια πολύ καθαρή εντολή, έχει ένα πολύ ξεκάθαρο αποτέλεσμα υπέρ του, είναι στο χέρι του το πώς ακριβώς πρόκειται να το αξιοποιήσει την επόμενη μέρα. Ο στόχος όλων μας είναι το πώς το ΠΑΣΟΚ θα μπορέσει να είναι αυτή τη στιγμή η ισχυρή αντιπολίτευση και την επόμενη μέρα η ισχυρή εναλλακτική προοδευτική πρόταση διακυβέρνησης. Εγώ κρατάω ότι δεν έχουν επικοινωνήσει ακόμα. Το κρατάω δημοσιογραφικά αυτό. Τελευταίο μόνο να ρωτήσω. Ένα νομοσχέδιο που έρχονται κοντά, το προανέγγειλε πριν από τρεις εβδομάδες στη Νέα Υόρκη στους ομογενείς, μιλώντας ο Κυριάκος Μητσοτάκης, επιστολική ψήφος και στις εθνικές εκλογές, τους Έλληνες του εξωτερικού. Πρέπει το ΠΑΣΟΚ να το ψηφίσει. Παιδιά, εμένα η θέση μου είναι ξεκάθαρη. Το έχω πει εδώ και πάρα πολύ καιρό και σε όλη την προεκλογική περίοδο. Και έχω ταχθεί ξεκάθαρα υπέρ της επιστολικής ψήφου. Προφανώς αυτό θα το συζητήσουμε στα όργανα. Και η στάση του κόμματος θα μπορέσει να διαμορφωθεί στα όργανα του κόμματος. Αλλά είναι μία θέση, πάγια θέση, την οποία την είχα πάντοτε, την έχω εκφράσει δημοσίως πάντοτε, πόσο μάλλον σε όλη αυτή την προεκλογική περίοδο, και θεωρώ ότι αυτό είναι ούτως ή άλλως μία θέση και μία στάση του ΠΑΣΟΚ. Μάλιστα. Τώρα είναι στο δικό μας χέρι, θα τα συζητήσουμε όλα αυτά. Ωραία. Μέσα στα όργανα. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή ξεκούραση. Σας ευχαριστώ. Είναι όλους σας ευχόμαστε. Είναι ώρα, νομίζω, έτσι λίγο περισσότερο για την οικογένεια, αλλά ξαναβρισκόμαστε τώρα. Έχουμε νομοσχέδια μπροστά μας. Εγώ το πρώτο πράγμα που έκανα τη Δευτέρα ήταν να καταθέσω επίκαιρη ερώτηση για τη βία των ανηλίκων. Ένα μείζον θέμα. Άρα εδώ πέρα είμαστε για να τρέξουμε.